Η εμεινόπαυση είναι ένα νέο κεφάλαιο που πρόκειται να αντιμετωπίσουμε οι γυναίκες στη ζωή μας αργά ή γρήγορα. Και θα σου δώσω σήμερα 5 tips πώς μπορούμε να συμφιλειωθούμε μαζί της. Tip νούμερο 1. Η μυϊκή μας μάζα μειώνεται. Άρα θα χρειαστούμε πρωτεΐνη για να την ενισχύσουμε. Οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιούμε πηγές που περιέχουν πρωτεΐνη, όπως είναι τα γαλακτοκομικά, το κρέας και τα πουλερικά, το ψάρι και τα όσπρια. Tip νούμερο 2. Αυξάνουμε τις πηγές που περιέχουν φυτικές ίνες, όπως είναι τα φρούτα, τα λαχανικά και τα προϊόντα ολικής άλεσης. Tip νούμερο 3. Η βιταμίνη D και το ασβέστιο είναι συμπληρώματα που θα χρειαστούμε, καθότι θα ενισχύσουν περισσότερο τα κόκαλά μας. Tip νούμερο 4. Χρειάζεται να καταναλώνουμε τρόφιμα που περιέχουν φυτοϊστρογόνα, τα οποία μιμούνται τα φυσικά ιστρογόνα του οργανισμού μας. Όπως είναι για παράδειγμα ο ηλιόσπορος, κολοκυθόσπορος, το τόφου, κάποια αποξηραμένα φρούτα όπως είναι τα δαμάσκηνα και οι χουρμάδες και άλλα φρούτα και λαχανικά όπως είναι τα λαχανάκια Βρυξελών. Tip νούμερο 5. Κάνε τη γυμναστική τρόπο ζωής, ειδικά τώρα που έχει ανάγκη ο μεταβολισμός σου και θα σε βοηθήσει να μειώσει τις εξάψεις. Αποδέξου το νέο κεφάλαιο της εμεινόπαυσης και αγκάλιασέ το.